Είμαι στον Garmin σήμερα και εδώ έχει κάποια δεδομένα για τον ύπνο στα HealthStat και βλέπω ότι έχει κάποια γραφήματα που θα ήθελα να δω αν μπορώ να τα φτιάξω στο Excel, και επειδή υπάρχει κάποιος περιορισμός στο site που μπορείς να βάλεις μέχρι 2 μεταβλητές, καταλαβαίνω τον περιορισμό λόγω των 2 άξεις που μπορούμε να έχουμε σε διαφορετική μέτρηση, θα ήθελα να δω αν μπορώ να το κάνω σε Excel για να κάνω το κάτι παραπάνω. Οπότε πάω στο ForWeeks, κάνω export CSV, μου βγάζει αυτό το sleep CSV αρχείο και αν θα φτιάξουμε εδώ ένα καινούριο Excel αρχείο, ανοίγουμε το αρχείο και λέμε ότι εδώ σε αυτό το αρχείο data from CSV, η επιλογή είναι αυτή, desktop, import και κάνουμε ένα transform data να δούμε τι πληροφορίες έχουμε. Τώρα εδώ μπορούμε να δούμε ότι η πρώτη στήλη είναι το date και το έχει αναγνωρίσει σαν ημερομηνία. Η δεύτερη στήλη είναι το score, αλλά δεν το έχει αναγνωρίσει σαν ημερομηνία, σαν αριθμητικό. Οπότε θέλουμε να πιάσουμε όλα τα αριθμητικά για να το κάνουμε με μία κίνηση και θα πούμε πού είναι το πρόβλημα. Είναι ότι έχει διπλό dash όπου δεν έχει τιμές. Άρα replace values, θα βάλουμε τη διπλή παύλα, replace με τίποτα, ok, και έχει ένα κενό. Τώρα όπως είναι ήδη επιλεγμένα μπορούμε να πάμε transform, detect data type και θα μας τα κάνει νούμερα. Τώρα πάμε λίγο να δούμε πώς δουλεύει αυτό και να δούμε τι διόρθωση θα χρειαστούμε να κάνουμε. Close and load, to only create the connection και add this to data model. Φορτώνει 28 γραμμές. Καλό είναι στο data model μας να φτιάξουμε επιτόπου και την διάσταση του χρόνου. Έχουμε αυτό λέγεται fact table που είναι τα στοιχεία μας, τα δεδομένα, τα facts, και θέλουμε να φτιάξουμε και το dimension που είναι ο χρόνος. Οπότε new, μας φτιάχνει το calendar και εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε week, day κτλ. Πάμε να συνδέσουμε τους δύο υποπίνακες μεταξύ τους. Άρα εδώ θα βάλουμε date με date, one to many relation. Το έχουμε ξανακάνει αυτό το σενάριο, οπότε κλείνουμε εδώ, enable content, πολύ ωραία. Τώρα, αν θα πάω εγώ και θα πω insert pivot chart απευθείας εδώ, use this workbook και στο existing σημείο, θα μας φέρει ένα κενό chart εδώ, το οποίο μπορούμε να το κάνουμε λίγο expand με alt για να κλειδώνει πάνω στο grid και να διώξουμε και το grid για να είναι λίγο πιο καθαρό. Τώρα, θα βάλουμε για αρχή τη διάσταση του χρόνου, θέλουμε το date, θέλουμε μέρα-μέρα και θέλουμε να δούμε την τιμή του score. Εδώ μας φέρνει την τιμή του score. Εμείς για να το φέρουμε σε μια μορφή που να είναι ίδια, θέλουμε να έχει γραμμές. Άρα, πάμε εδώ, δεν είναι κάτι δύσκολο αυτό, πάμε στο change chart type, line με markers. Ok. Τελείωσε αυτό και εδώ βλέπουμε ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Εδώ υπάρχουν κάποια κενά. Εδώ μάλλον λείπουν οι ημερομηνίες. Από 31 Τρίτου πάει απευθείας στις 2 Τετάρτου. Γιατί δεν υπήρχαν δεδομένα εδώ. Πώς μπορούμε να δείξουμε αυτό το κενό? Θα χρειαστούμε έναν βοηθό, μια βοηθητική κολόνα. Οπότε ας βάλουμε για αρχή αυτό στο κάτω μέρος, ας διώξουμε το chart και μπορούμε, έχοντας την επιλογή εδώ, να πάμε και να διώξουμε και τα υπόλοιπα στοιχεία, όπως αυτά που δεν μας χρειάζονται, για να καθαρίσουμε λίγο το chart μας. Ωραία. Τώρα πάμε να φτιάξουμε τη βοηθητική κολόνα. Πώς το κάνουμε αυτό? Πάμε στο sleep και θέλουμε να φτιάξουμε μια στήλη η οποία όπου έχει νούμερο στο score να βάλει null και όπου έχει null να βάλει 0. Ή ακόμα καλύτερα να έχει 0 παντού. Οπότε πάμε να φτιάξουμε μια κόλωνα, add column, custom column, και θα πούμε ότι στην custom column θέλει απλά να είναι 0, ίσο με 0. Ok. Και αυτή ουσιαστικά θα μας έχει μία τιμή για κάθε ημέρα. Close and load. Ωραία. Και πάμε στο pivot chart. Όταν φορτώσει το data model, super. Οπότε αυτό το custom μπορούμε να το βάλουμε στο τέλος και βλέπουμε ότι επειδή υπήρχαν στοιχεία για κάθε μία ημέρα για το custom, μας παρήγαγε τις ημέρες και για τα άλλα έχουμε κενά. Άρα το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε τώρα είναι να φτιάξουμε τα χρώματα σε αυτό με Ctrl 1 και θα πούμε ότι για το series to count of custom δεν θέλουμε line και δεν θέλουμε και marker. Τίποτα, ούτε line, ούτε marker, none. Οπότε αυτό είναι ένα trick, διώχνοντας και το legend
του custom για να φέρουμε την πληροφορία που θέλουμε. Τώρα εδώ, αν θέλαμε να το φέρουμε απόλυτα χρωματικά ίδιο, μπορούμε να πατήσουμε Windows Shift και Cells με τα Power Toys των Windows και να πάρουμε την παλέτα ακριβώς, να βρούμε το χρώμα και πηγαίνοντας πίσω στο chart να βάλουμε More Colors, να βάλουμε το Hex, OK, να αλλάξει το χρώμα και πρέπει να βάλουμε το ίδιο χρώμα και στα υπόλοιπα στοιχεία του που είναι το Marker, στο οποίο μπορούμε να βάλουμε Fill, το χρώμα που μόλις επιλέξαμε, και Border No Line για να είναι πιο απλό. Οπότε έχουμε έρθει αρκετά κοντά, πέρα από το πάχος γραμμής. Αν θέλαμε να φτιάχνουμε και το πάχος γραμμής, θα πηγαίναμε εδώ και θα μειώναμε το πάχος της γραμμής αντίστοιχα. Άρα είμαστε πάρα πολύ κοντά στο αποτέλεσμα. Τώρα εδώ, αν ήθελα να φέρω μία ακόμα μεταβλητή στο pivot chart και ήθελα να την προσθέσω, θα ήθελα να προσθέσω το body battery. Θα βάζω το body battery και θα μπορούσα να δείξω την εικόνα αυτή. Τώρα, αν ήθελα και τρίτη μεταβλητή, το Pulse OX, μπορώ να τη βάλω. Και μπορώ να τη βάλω πάρα πολύ εύκολα. Άρα εδώ μου δίνει μια δυνατότητα που δεν μπορούσα να έχω στο site. Και μπορώ να βλέπω όλες τις τιμές μαζί. Αυτό είναι για το πρώτο γράφημα και πάμε να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε, αφού μπήκαμε στη διαδικασία να πάρουμε τα δεδομένα, να φτιάξουμε και το δεύτερο γράφημα που από ό,τι φαίνεται πάνω από τις 8 ώρες να το πρασινίζει και τις υπόλοιπες ημέρες που είναι κάτω από τις 8 ώρες να έχει ένα μπλε χρώμα. Αυτό είναι όμως μια τιμή που λέγεται διάρκεια. Εμείς πάμε να δούμε πώς έχουμε αυτή τη διάρκεια στην πηγή μας. Λοιπόν, στην πηγή των δεδομένων βλέπουμε ότι η διάρκεια, το duration, αν θα πάμε πιο δεξιά, είναι text και μάλιστα είναι σε μια μορφή αριθμός ώρες κενό, αριθμός λεπτά και τέλος. Οπότε αυτό το έχουμε ξαναδεί και είχαμε φτιάξει μια φόρμουλα, κάπως έτσι, που κάνει add column από change type, από το προηγούμενο βήμα, εδώ θα βάλουμε το όνομα του προηγούμενου βήματος, θα την ονομάσει duration in hours και θα κάνει κάποιες πράξεις για να μας φτιάξει ένα rounding και να υπολογίσει το τότε για την duration. Εδώ επειδή έχουμε διαιρέσει δια 60 θα είναι in hours σε ώρες, οπότε παίρνουμε αυτό τον κώδικα, copy, πάμε στο Advanced Editor, θα βάλουμε ένα κόμμα εδώ, Ctrl-V, εδώ θα μας κάνει το καινούριο βήμα που θα το πούμε duration in hours και θα πάρει ουσιαστικά το προηγούμενο πίνακα, εκεί που έχουμε σταματήσει. Θα φτιάξει μια καινούργια κόλωνα που θα πει duration in hours, θα κάνει τις πράξεις που θέλει να κάνει και θα φορτώσει στο τέλος το duration in hours. Ωραία. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα αριθμητικό 7 και 48 της ώρας, 7,5 δηλαδή ώρες και ούτω καθεξής. Τώρα αυτό μπορούμε να το κάνουμε έναν αριθμό, decimal number, πολύ ωραία, και να πούμε ότι είμαστε happy με το αποτέλεσμα, 0 για τα ό,τι δεν έχουμε και πάμε να κάνουμε close and load. Κάνει το refresh και insert, όπως κάναμε και πριν, pivot chart, use this workbook, ωραία, θα συνδέσουμε πάλι το γράφημα με το grid και βάζουμε date hierarchy, date και sleep θα βάλουμε το τελευταίο, το duration in hours. Άρα εδώ έχουμε τις στήλες και μηδενικά για ό,τι δεν έχει μέτρηση, γιατί το κάναμε ήδη στην άσκηση. Το μόνο που μας λείπει είναι ότι είναι πάνω από 8 ώρες να πρασινίσει. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Πάλι θα κάνουμε ένα μικρό τέχνασμα με μια βοηθητική κόλωνα. Θα πούμε ότι πιάσουμε την τελευταία κολόνα, add column from selection from examples, οπότε εδώ είναι 7,48
άμα κλικάρουμε θα μας το δείξει, φορτώνει τα ίδια και ψάχνουμε να βρούμε κάτι που να είναι πάνω από 8 ώρες. Ωραία, το 7,48 δεν θέλουμε να το δούμε, θέλουμε να είναι 0 και μας λέει if duration is 7,48 then 0, else duration is 1 hour. Δεν χρειάζεται να κάνουμε άλλο βήμα, θα πάμε OK και θα πούμε εδώ πέρα duration met, ότι πετύχαμε το στόχο μας. Απλά θα κάνουμε ένα μικρό edit στη φόρμουλα. Θα πούμε ότι αν το duration είναι μικρότερο του 8, άρα δεν πετύχαμε το στόχο μας, βάλε 0, γιατί θέλουμε τη βοηθητική κολόνα. Αλλιώς δώσε μου όσες είναι αυτές οι ώρες. Οπότε μου δείχνει μόνο ότι είναι πάνω από 8 ώρες. Πολύ ωραία. Τώρα κάνουμε ένα close and load και μπορούμε να προσθέσουμε στο pivot chart το duration met και μάλιστα θα πούμε εδώ στο option, στο charts option, ότι βάλτε μου στο secondary axis και βλέπουμε ότι έχει ένα overlap και είναι ακριβώς πάνω το ένα από το άλλο και μπορούμε να αλλάξουμε το gap width και τα δύο και να φτιάξουμε κάτι που να είναι στα μέτρα μας. Σε ένα 30% ας πούμε και να πιάσουμε και το άλλο series και να βάλουμε το ίδιο και εδώ. Οπότε έχουμε μια εικόνα. Το μόνο που μας μένει είναι πάλι να αλλάξουμε τα χρώματα με Windows Shift C. Βλέπουμε το ένα χρώμα και βλέπουμε και το άλλο χρώμα. Copy. Πάμε πίσω στο γράφημά μας και πιάνουμε το ένα στοιχείο από μπλε που είναι. Θέλουμε να το κάνουμε όλο το series όμως. Series sum of duration in hours και να πούμε more colors, δώσε μου αυτό το συγκεκριμένο μπλε. Ωραία. Και για τα άλλα copy αυτό, μπορούμε να πιάσουμε το δεύτερο series sum of duration met και να πούμε θέλω αυτό το πράσινο. Και έτσι έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε και την δεύτερη απεικόνηση. Αν θα πηγαίναμε και τα legends στο bottom κομμάτι και διώχναμε τα field buttons, είμαστε αρκετά κοντά. Μπορούμε να πούμε ότι και θεωρητικά μπορούμε να διώξουμε και το χρώμα αυτού του axis. Και να είμαστε πολύ κοντά στο αποτέλεσμα. Αν θέλαμε να δείξουμε και τις ώρες που δείχνει εδώ, μπορούμε να πάμε στο γράφημά μας, να πάμε στο Axis Option, στο Number και να βάλουμε ένα Custom Formatting. Εδώ λοιπόν μπορούμε να πάμε στο Custom και να πούμε ότι θέλω να μου βάλεις νούμερο και να βάλουμε backslash και hours, το σύμβολο H. Αντίστοιχα, αρνητικές ώρες δεν υπάρχουν και τα μηδενικά δεν θέλουν να μας τα δείχνει, οπότε μπορούμε να βάλουμε κάτι τέτοιο. Οπότε μας δείχνει 2, 4, 10 κτλ. Εδώ βλέπουμε ότι το jump είναι ανά 3 και αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε. Θα πάμε εδώ το 2, να το κάνουμε 3. Και έτσι έχουμε έρθει και σε αυτό πάρα πολύ κοντά. Άρα με τα ίδια δεδομένα φέραμε κάτι παραπάνω στο πρώτο γράφημα και το ίδιο γράφημα ακριβώς στο δεύτερο.